Διαπόλεμος! Τι πόλεμος δεν λέγεται! Εμείς με τους θεούς! Το νου σας! Όλοι ολόγυρα! Φυλάτε τον αέρα ολόγυρα από τα σύννεφα, μην από εκεί! Καλαστεός, τρυπώσει! 4 τα μάτια σας! Το νου σας! Να το κιόλας ακούγεται! Κοντά μας! Η βουή! Ο φτερωτός ο σάλαμος που κάνει ο δαίμονας! Εγώ έρχομαι από τους Ολύμπιους θεούς. Και ποιο είναι το νοματάκι σου, γιατί κουνιέσαι βάρκα, είσαι τώρα η κούνια. Εγώ είμαι η Ήριδα, γοργόφτερη. Είσαι αεριοθούμενη. Τι πράγματα είναι αυτά? Παίρνε πετάκι και κανένα σκύφτης να την πιάσει. Να πιάσει εμένα. Τι κακόρα το πάλι. Θα σκούξεις, μωρέ, θα τις ρίξεις. Πού πλησιάζεις? Από ποια πύλη μπήκες μέσα στο τείχος, μωρή βρώμα. Δεν ξέρω μα το διαφορετικό. Τι πύλες που δεν πιάζεις. Την ακούτε πως ηρωνεύεται. Παρουσιάστηκε στον Καλιακούδαρχο. Δεν απαντάς, την ακούτε. Τους φράγισαν οι πελαργοί το διαβατήριο. Δεν ξέρω τι μου λες. Δεν απαντάς, ούτε κανείς ορνήθαρχος θα νίκη να σε βουλώσει. Όχι, καημένε. Δεν με βούλωσε κανείς εμένα. Ακόμα. Και έτσι αυτόρυβα πετάς μέσα από την ξένη πόλη, το ξένο είναι αέριο χώρο, Μπα, και από πού δεν θα πετάξουν οι θεοί. Οι θεοί, όχι πάντες από εδώ πέρα. Αυτό που κάνεις είναι αμάρτημα, το ξέρεις. Και μάθε πως αυτά που κάνεις θα έπρεπε από όλες σας τις ήλθες, εσύ που πιάστηκες, να πέθαινες. Μα εγώ είμαι αθάνατη. Και αν είσαι τι, ωραία δουλειά με την αλήθεια να μας εξουσιάζετε εσείς θεοί και να μην θέλετε ποτέ, μα ποτέ να ακούσετε τους ανωτέρους σας. Για πες μου, φτερωτή μου, για πού το βάλες και πού πετάς. Εγώ. Όχι εγώ. Εγώ πετάω για τους ανθρώπους από τον παπά μου. Για να τους πω να θυσιάζουν στους θεούς πρόβατα, αρνιά. Να τα ψένουν στις σούβλες και στις χάρες. Να μας κοβολάνε οι δρόμοι. Δεν μου λες, σε ποιους θεούς? Σε ποιους? Εμάς τους επουράνιους θεούς. Θεοί εσείς. Αμέ, ποιος άλλος είναι θεός? Τα όρνια είναι τώρα στους ανθρώπους θεοί και σε αυτά θυσιάζουν και όχι στο διαματοδία. Μωρέ. Να μην τσιγκλάτε των θεών τη φοβερή οργήν. Ναι. Μην όλο σου το γένος το κατακώσει με το δύο το πιάρι δίκη και κατακεραυνώσει στάκτη με τις βόμβες. Κορμιά και πολυκατοικίες στη θέμελα. Για κάποτε πια! Ήσυχα! Ήσυχα μέρα σου λέω! Μη βουτιέσαι! Κόψε αυτούς τους παπλατάδες! Να σου πω, για βλάκους μας επίλες για μαου. Φέρτας εδώ να μας τρομοκρατήσεις με μπαμπούλες. Μάθε πως αν ο μπαμπάκας σου πήγε ακόμα στην πίτη, του πιω τα μέλαφρά του με όλα τα λαχτικά, με αγικούς πυραυλοφόρους. Και στέλνω στα ουράνια πουλιά πάνω από 600 πορφυρίωνες, μπορεί και 601. Πανοπλίες τρομερές και φοβερές. Γιατί κάμανε τον μπαμπάκα σου. Ένας πορφυρίων τον εστρίμωξε. Έλα, και σαν την παρακόρη, αν μου πεις ακόμα για λίγο στη μητούλα μου, σε βάζω κάτω και σε διασκελίζω με λωστό τρισπίθα μου. Δεν τρέπεσαι καημένε με τα λόγια αυτά που λες. Όχι. Αυτή